Κατά τη διάρκεια των εργασιών του νέου δρόμου που ενώνει τον ΒΟΑΚ με το νέο αεροδρόμιο Ηρακλείου, ήρθε στην επιφάνεια πριν μερικούς μήνες ένας αρχαίος αγωγός μεταφοράς νερού. Η αρχαιολογική ανακάλυψη αποτελείται από έναν αγωγό μεταφοράς νερού που ήταν τμήμα του ρωμαϊκού υδραγωγείου της Χερσονήσου. Το τμήμα του αγωγού που ήρθε στην επιφάνεια είναι μέρος του υδραγωγείου που μετέφερε νερό στη Χερσόνησο από το χωριό Κράση και το Καλό Χωριό. Το συνολικό του μήκος είναι 14 χιλιόμετρα. Το υδραγωγείο της Χερσονήσου ήταν ένα σπουδαίο έργο της ρωμαϊκής εποχής. Οι Ρωμαίοι υπήρξαν κορυφαίοι σε παρόμοια έργα. Λόγω της μορφολογίας του εδάφους αποτελείται από ανηφοριές και κατηφοριές και έφτιαξαν τα απαραίτητα έργα για να κυλά το νερό απρόσκοπτα στο αυλάκι. Στο σημείο που βλέπουμε, το υδραγωγείο αποτελείται από δύο μέρη. Ένα ανοιχτό αυλάκι πλάτους περίπου 40 εκατοστών και ένα κλειστό πύληνο αγωγό διαμέτρου 25 εκατοστών. Ο αγωγός περνούσε μέσα από λακκάδια, χαράδρες και απότομες επικλινείς πλαγιές μέσα από τις ανώμελες επιφάνειες των βουνών και κατέληγε στη Χερσόνησο. Το νερό του αγωγού συγκεντρωνόταν σε μια πολύ μεγάλη δεξαμενή που βρισκόταν σε ύψωμα νότια του λιμένου της Χερσονήσου στη θέση Παλάτια. Ερείπια δύο μεγάλων υδατογεφυρών του υδραγωγείου εκείνου βλέπουμε σήμερα βορειοδυτικά του χωριού Ποταμιές στη θέση που λέγεται Ξηροκαμάρες, καθώς και στη διαδρομή Καστελίου Χερσονήσου στην θέση επίσης Ξεροκαμάρες. Λεγόταν Ξεροκαμάρες από τα ερείπια της υδατογέφυρας, δηλαδή γέφυρες χωρίς νερό, ερειπωμένες που έχουν χαλάσει, γκρεμιστεί, κατά συνέπεια και το αυλάκι στην κορφή τους που μετέφερε το νερό.